Απέναντί του ο Γκρεμπάου πήρε στο κυνήγι το Διαμαντίδη εξ αρχής. Ο Νίκ Καλάθης. Φρένο θέλει εκεί. Πήγε μέσα ο μικρός. Ο μικρός έχει τρελαθεί από τον ενθουσιασμό. 4 για... Αν είναι έτσι τότε με έχεις 2-0. Κάρφωμα από τον Βουγιούκα. Με μια ρηψοκίνδυνη πάσα, αλλά πάσα ακριβή. Καλάθι της και για τον λόγο αυτό ζήτησε από τους παίκτες του να περάσουν την μπάλα κοντά στο καλάθι. Μία στις δύο από τον Καλάθι. Ο Ρούμπιο. Εντόν. Λίγο άτσαλα, αλλά... Πρώτο προβάδισμα για την Μπαρτσελώνα. 10. Έχει μείνει κάτω ο Νίκολας. Είναι τραυματίας. Καλάθις όμως κλέβει την μπάλα. Εδώ πήρε το διαβατήριο του Ναβάρο με 4 παίκτες ο Παναθηναϊκός στην άμυνα και 5 η Μπαρτσελώνα στην επίθεση. Ο Καλάθις... Ο βαθμός του Νίκολας είναι σοβαρός. Είναι βαρύ το διάστραμα. Ο Παναθηναϊκός θα παίζει σήμερα όλα για όλα. Γιατί αν πάει σε... Δεν σούταρε. Ουσιαστικά βγήκε από το παιχνίδι. 2 στις 2 αυτή τη φορά για τον Παναθηναϊκό, ο οποίος έχει χάσει ήδη απέναντι στον Φραν Βάσκετ. Εύκολη δουλειά. Με πολύ πιστικό τρόπο. 18-14. Με την περίπτωση του Τέπιτς. Η Μπαρσελόνα ισοφαρίζει με τρίτο καλάθι του Φραν Βάσκετ σε 2,5 λεπτά στη δεύτερη. Λόγος. Φώτσης για το προσπέρασμα. Ναι. 25-24. Ο Παναθηναϊκός συνεχίζει να δείχνει χαρακτήρα. Την μπάλα, αλλά όχι αλλαγές στα σκριν. Διαμαντίδης και Μπατής με τηλεπάθεια. Είναι δίκοπο μαχαίρι γιατί είναι πολύ νεαρός και άπειρος. Μπατής. Ναι. Ο άξονας. Τελώνει αυτό το τελευταίο φάουλ. Τσαρτσαρής. Πάτησε καλά, το βάλε το καλάθι. Πολύ έξυπνο καλάθι. Νίκολας. Ναβάρο. Δες με εκρηκτικό πρώτο βήμα. Συνεργασία με τον Τσαρτσαρή. Καλάθι και φάουλ. Καϊμακόγλου πίσω του. Γύρισε, είδε το καλάθι, σκόραρε. 4 δευτερόλεπτα ακόμα. Μπαρσελόνα έχασε αρκετές βολές στο προηγούμενο παιχνίδι. Ζητάει την μπάλα για να παίξει λίγο πιο χαμηλά το Ρούμπιο. Ο Βουγιούκας δίστασε, δεν το αποφάσισε. Το βάλε. Μπράβο στον Ιαν. Μεγάλη καρδιά. Έρχεται ο Φώτσης να βοηθήσει, ναι. 42-38. Ο Διαμαντίδης προτίμησε να συνεργαστεί με τον καλάθι. Και τώρα να βρει το Φώτσι, ο οποίος θα σκοράρει. 44-39. Και πάλι βλέπει τον Παναθηναϊκό να ξεφεύγει με 5. Και σε εμάς με τέτοιο ρυθμό 5 πόντι δεν μοιάζουν και το Ρούμπιο. Ο Διαμαντίδης πάει την άλλη μεριά και θα συνεργαστεί με τον Πατής. Θα πάει μόνος και θα βάλει το καλάθι. Τελευταία από τον αρχηγό και κάνει μεγαλύτερη διαφορά στο παιχνίδι. Αν οποιοσδήποτε άλλος μπορεί να σκοτήσει. Ο Πατής θα έχει τον Μόρις του χεριού του. 51. Για 3. Ναι! Σαρσαρής. 56-47. Διαμαντίδης. Για 3. Κάποια στιγμή δεν θα βάλει. Τι θα γίνει. Συνδυασμό για 3 πόντους. Η μπάλα στα χέρια του Διαμαντίδη, όπως ξεκίνησε μπροστά με τη βοήθεια και του Σάτο. 63-50. 6 και 20 πριν το... Διαμαντίδης, 8 δευτερόλεπτα. Καλάθης για 3. Πάρτε μέσα. 66-53. Από τον Νίκ Καλάθη να φέρνει τους 10. Μεγάλη πέμπτη και όλα αυτά. 68-60 με το κάρφωμα του Φραν Βάσκετ. 10 πόντια από τον Διαμαντίδη, όλοι στα τελευταία 15 λεπτά του αγώνα. 2 στις 2. 72-64. 38 δεπολίτος. Ο Σάτο θα πάει να καρφώσει για να βάλει θαυμαστικό. 78-67.